νίκας της βασιλεύσει, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων, δια του σταυρού σου πολίτευμα. αιώνα που ιδρύθηκε το μοναστήρι, υπήρχε κάποιος ιερέας με το επίθετο Βροντίσης και έχει την τοποθεσία αυτή εξού και λέγανε στο Βροντίσης, του Βροντίσης, του Βροντισού. Και έτσι έχει μείνει εδώ η αναμονή Βροντισίου. Αγγέλων
αδελφέ,